Είμαι η Γαριφαλιά και έχω ένα κοριτσάκι 5 μηνών. Είμαι η Ασημίνα και έχω ένα γιο 11 μηνών. Οι μαμάδες στο πρώτο χρόνο βομβαρδίζουν τον παιδίατρο με άπειρες ερωτήσεις σε πολλά θέματα. 2 θέματα που τις απασχολούν είναι τα πρώτα δοντάκια και η ενοχλητική νηνίδα. Τι ρωτάνε οι μαμάδες και τι θα απαντήσει η παιδίατρος? Το μωρό μου έχει βγάλει κάτι στο κεφαλάκι του που μοιάζει με πιτηρίδα. Τι μπορεί να είναι? Αυτό είναι νηνίδα ή σμιγματοροϊκή δερματίτιδα. Το βλέπουμε πολύ συχνά στην ηλικία του πρώτου έτους, στα βρεφάκια, ιδιαίτερα στο πρώτο τρίμηνο. Το παρατηρούμε στο κεφαλάκι, πάνω από τα φρύδια, γύρω από τη μυτούλα και πίσω από τα αυτάκια. Συνήθως υποχωρεί στο τέλος του πρώτου χρόνου ζωής. Εγκυμονεί κάποιο κίνδυνο για την υγεία του παιδιού μου? Όχι, είναι μια τελείως αυλαβής και αθώα κατάσταση για το μωρό. Μόνο κάποιο αισθητικό θέμα μπορεί ίσως να δημιουργήσει. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κάποια μωρά, ειδικά μεγαλύτερα, τα οποία συνηθίζουν να το πειράζουν, να το ξύνουν και να ρεθίζουν εκεί την περιοχή, προκαλώντας φλεγμονή. Αυτό μπορεί να είναι ένα πρόβλημα. Τι μπορώ να κάνω για να φύγει ή τουλάχιστον να μειωθεί? Λούζουμε το μωράκι μας με ένα απαλό σαμπουάν και χτενίζουμε με μία μαλακή βούρτσα σχολαστικά. Αν δεν υποχωρήσει η νηνίδα, τότε χρησιμοποιούμε ειδικά σκευάσματα από το φαρμακείο που περιέχουν ελαιώδη προϊόντα. Αυτά τα έλαια, όταν έρχονται σε επαφή με το νερό, μετατρέπονται σε γαλάκτωμα και έτσι μπορούμε να αφαιρέσουμε απαλά την νηνίδα από το κεφαλάκι του μωρού. Πλησιάζουν τα πρώτα γενέθλιά του και δεν έχει βγάλει δοντάκια. Πρέπει να ανησυχώ? Τα πρώτα δοντάκια στο μωρό μας ανατέλουν μεταξύ 5 και 8 μηνών. Καμιά φορά μπορεί και λίγο νωρίτερα ή και αρκετά αργότερα. Δεν είναι σπάνιο στα γενέθλια του μωρού μας να μην έχει το μωρό κανένα δοντάκι. Η οδοντοφυΐα ολοκληρώνεται στην ηλικία των 2,5 έως 3 ετών, όπου τότε το παιδάκι έχει 20 νεογυλά δοντάκια. Πώς θα καταλάβω ότι βγάζει τα δοντάκια του και ότι δεν είναι άρρωστο? Το μωράκι μας κατά την οδοντοφυΐα είναι ανήσυχο. Μασάει τα χέρια του, τα βάζει στο στόμα του, μπορεί να τρέχουν τα σαλάκια του, τη νύχτα ξυπνάει και μπορεί να έχει και χαλαρές κενώσεις. Μπορεί να κάνει πυρετό? Όχι, αυτό είναι ένας μύθος. Η οδοντοφυΐα δεν μπορεί να κάνει πυρετό, ειδικά ψηλό πυρετό. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, ενημερώνουμε τον παιδίατρο γιατί μπορεί να αφορά μια άλλη σοβαρή κατάσταση, για παράδειγμα μια λίμωξη. Τι μπορώ να κάνω για να ακουφιστεί? Δίνουμε στο μωρό μας να μασάει ένα σκληρό αντικείμενο, για παράδειγμα ένα μασητικό κρίκο. Αν είναι ιδιαίτερα ανήσυχο, μπορούμε να χορηγήσουμε και παυσίπονο. Πολλά μωρά ανακουφίζονται με ειδικά προϊόντα που βρίσκουμε στο φαρμακείο που περιέχουν γέλι, τζέλ και το εφαρμόζουμε στα ούλα των μωρών. Καλό είναι να προτιμούμε σκευάσματα τα οποία περιέχουν προϊόντα με φυσικά συστατικά γιατί εισέρχονται στο στοματάκι του μωρού.